Με πάσα εκτέλεση για τον Κορμεκαουί, για τον Χαβέλκα. Πάσα για τον Μεκαουί, έκανε αυτό στο σουτ και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. 2-3 στο 58, Μεκαουί βάζει απίθανο γκολ και την Ομόνοια Ραδίππου ξανά στο κόλπο της πρόκρισης. Εδώ η πάσα του Χαβέλκα, δείτε τι βάζει ο Μεκαουί. Φοβερό γκολ, γυρίζει το κορμί του και εκτελεί τον Ζίβκοβιτς. 2-3. Στο 50 ο Κούτσακος κάνει το 1. Ωραία ενέργεια τώρα από τον Μεκαουί που πέρασε δύο παίκτες του Ασίλ και πήρε και το φάουλ. Και είναι η κόκκινη κάρτα στον Νικολάου. Ήταν κιτρινισμένος. Ρουσάς. Ανάμεσα από 2 και 3 θα χάσει την μπάλα. Έκανε και φάουλ, αλλά άφησε πλεονέκτημα ο διαιτητής. Ωραία κίνηση εδώ από τον Μεκαουί. Μεκαουί συγκλίνει. Αναστασίου βγάλει άμυνα πάνω στον Καρασάουσκα, έκανε την επέμβαση. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Μπροστά η Ομόνοια Ραδίππου, η οποία καίγεται για τον γκολ της. Ζωφάνης εδώ, το σουτ έξω. Πολύ μεγάλη ευκαιρία με Χαβέλκα για την Ομόνοια Ραδίππου στο 77. Να φέρει το παιχνίδι στα ίσα, πάει χαμένη. Και βλέπουμε εδώ ξανά την προσπάθεια, το γύρισμα. Ανενόχληρος ο Κροάτης, δεν μπόρεσε να στείλει την μπάλα στα δίκτυα με το αριστερό. Εδώ σπαταλάει μια πολύ μεγάλη ευκαιρία, η καλύτερη της στο δεύτερο ημίχρονο, η Ομόνοια Ραδίππου, για να κάνει το 1-1. Στα με τον Μεκαουί, η Ομόνοια Ραδίππου. Κάνει κίνηση ο Κούτσακος, ο Μεκαουί ψάχνει τον Αβραάμ στην περιοχή, είναι στην άμυνα. Χαβέλκα. Άνοιξε παιχνίδι για τον Μεκαουί. Μεκαουί θέλει να περάσει, ωραία κίνηση. Κρατάει ο Μεκαουί, έκανε το κάτι παραπάνω και κλείστηκε. Και ο Χάρους. Μεκαουί. Όχι με τον Βρόντι για την ομάδα της Ομόνοιας Ραδίππου. Μπόρκες. Μεκαουί. Ψάχνει χώρο. Θα χάσει την μπάλα. Ο Θεοχάρους τρέχει για να κερδίσει. Προλαβαίνει και περνάει στον Μεκαουί. Η μπαγιά του Μεκαουί. Κεφαλιά προς τα πίσω. Ο Τέις. Τα δίνει όλα η Ομόνοια Ραδίππου πλέον για να φτάσει στον γκολ. Δεν μπόρεσε να βγάλει μπροστά την Ομόνοια Ραδίππου. Πλέον παίζει μεγάλο και σημαντικό ρόλο και η κούραση σε κάποιους ποδοσφαιριστές. Όπως εδώ είδαμε από τον Κούτσακο. Μεκαουί που είναι πιο ξεκούραστος εδώ. Μπαίνει στην περιοχή, το γύρισμα. Ο Αβραάμ δεν μπόρεσε να
Προσπαθούν να απελευθερωθούν από τα μαρκαρίσματα οι συμπαίκτες του. Έγινε η σέντρα. Κεφαγιά του Κονσέισάου προς τα πίσω. Μεκαουί θέλει να μπει στην περιοχή. Έκανε και Αντωνίου. Του δίνει επιλογή ο Μπόρτζες. Πέρασε για τον Μεκαουί. Μπήκε στην περιοχή. Έκανε το πλασέ και στείλε την μπάλα out. Στο 32. Καλή στιγμή για την Ομόνοια Ραδίππου. Εδώ η πάσα για τον Μεκαουί. Το πλασέ με το αριστερό εντός περιοχής. Μπόρτζες. Αλλάζουμε επιτυχία την μπάλα σε μικρό χώρο εκεί. Η παίκτης της Ομονίας Ραδίππου. Το γύρισμα του Μεκαουί. Πάσα για Μεκαουί, πρόλαβε. Μπροστά του είναι ο Μουκάμπι, πέρασε για λίγο, επέστρεψε Μουκάμπι. Μπόρτζες εντός περιοχής.